Σήμερα έχει μάθημα συναισθηματικής αρχαιολογίας, αγάπη μου. Ξέρεις τι είναι αυτά? Αυτά είναι υπερατού. Ξέρεις τι είναι αυτό? Όχι. Τα skins της εποχής μας. Ξέρεις τι είναι αυτό? Όχι. Το Battle Pass. Και ξέρεις ποιος κέρδιζε? Ποιος? Όποιος είχε τα πιο καλά χαρτάκια. Όποιος είχε τη Ferrari, όποιος είχε τη Honda, τη Yamaha, όποιος είχε το υπερατού. Ξέρεις τι είναι αυτό? Τι? Το δικό μας το Wi-Fi.